Μπορώ να μιλάω ατελείωτα για το ότι είναι βρικόλακας, πώς είναι βρικόλακας, πώς έπινε αίμα, πώς ρουφούσε το αίμα. Γι' αυτό πολλοί σημερινοί Ρώσοι μοναχοί θεωρούν τον Ιωσήφ Στάλιν άγιο. Δολοφόνος? Ναι, φυσικά. Αυτοί οι άνθρωποι για τους οποίους μιλάω ως μυστικιστές σταλινιστές ερμηνεύουν τον Στάλιν ακριβώς ως τέτοιον φορέα φωτεινών ενεργειών. Τέρας, τρομακτικός, σκληρός, ισχυρός, κατά συρροή, μαζικός δολοφόνος. Και πιθανότατα ήταν τελικά ένας άνθρωπος που πίστευε. Πέταξε με μια εικόνα γύρω από τη Μόσχα. Νομίζω πως ναι, ήταν καλός μάνατζερ. Αυτό το αίσθημα κάποιου ηγέτη με υπερδυνάμεις απαιτήσεις. Βρικόλακας, λικάνθρωπος, εγκληματίας, καίγεται στην κόλαση κτλ. Για μένα έτσι. Να, εγώ... Ο πατέρας μου πολεμούσε υπό την ηγεσία του Στάλιν. Κυρίες και κύριοι, τι κάνετε? Έτσι. Κύριοι, σταματήστε. Τι κάνετε? Όχι για τον Στάλιν. Ιστορία. Μάλλον καμία άλλη μορφή στην εγχώρια ιστορία δεν προκαλεί τόσο έντονες συζητήσεις και θερμές διαμάχες όσο η προσωπικότητα του Στάλιν. Στα μέσα μαζικής ενημέρωσης τον παρουσιάζουν άλλοτε ως το μεγαλύτερο κακοποιό στη γη, άλλοτε ως μια γελιογραφική τερατώδη φιγούρα και άλλοτε ως έναν ισχυρό ηγέτη του κράτους, αυστηρό αλλά δίκαιο πατέρα Τσάρο. Στο ορμητικό ρεύμα των πολιτικών talk show, η λυσαλέα μίσος προς τον Στάλιν συγκρούεται με τον ενθουσιώδη εξειδανικευμό της εικόνας του. Πίσω από αυτό το συνονθήλευμα θρύλων και γεγονότων, που είναι πλούσια ανακατεμένα με εικασίες και αναλήθειες, πολλοί άνθρωποι δυσκολεύονται να διακρίνουν τον πραγματικό του ιστορικό ρόλο. Αλλά παρά όλη αυτή τη φαινομενική πολυπλοκότητα, είναι απλό. Και γι' αυτό δεν χρειάζεται να ψάχνει κανείς για πολύ στις λεπτομέρειες της βιογραφίας του Στάλιν ή να κάνει βαθιά ανάλυση της προσωπικότητάς του. Το μόνο που χρειάζεται είναι να απορρίψουμε το ψεύτικο, να παραλείψουμε τα δευτερεύοντα και να θυμηθούμε ότι είναι πραγματικά σημαντικό. Τότε θα γίνει κατανοητό ποια θέση κατέχει ο Στάλιν στην ιστορία. Γιατί με κάθε τρόπο δυσφημούνται ή αντίθετα αδέξια εξειδανικεύονται οι πράξεις και τα επιτεύγματά του. Και το κυριότερο, θα μπορέσουμε να απαντήσουμε στο ερώτημα: τι σημαίνει ο Στάλιν για τη χώρα μας και τον κόσμο? Σήμερα, σε αυτήν την ταινία σκοπίμως, θα αποφύγουμε να συζητήσουμε την προσωπική ζωή του Στάλιν. Δεν θα μιλήσουμε για την αρχή του ή τα δυναμικά του χαρακτηριστικά. Δεν θα αναφερθούμε στις ικανότητές του, στη φαινομενική του μνήμη, στη μόρφωσή του ή στη μεγάλη του επιθυμία για αυτομόρφωση. Όλα αυτά θα μείνουν εκτός συζήτησης. Η ταινία έχει διαφορετικό στόχο. Θέλουμε να θυμηθούμε την εποχή στην οποία έζησε ο Στάλιν, τις ιδέες στις οποίες υπηρέτησε, τα βασικά ορόσημα της πολιτικής του πορείας και μέσα από αυτά να δούμε το καθαρό αποτέλεσμα των πράξεών του. Ο Ιωσήφ Τζουγκασβίλι γεννήθηκε στο τελευταίο τέταρτο του 19ου αιώνα. Στη Ρωσική Αυτοκρατορία ήρθε η εποχή των μεγάλων αλλαγών. Μόλις πρόσφατα είχε καταργηθεί η δουλοπαρικία, ο παλιός τρόπος ζωής κατέρεε. Η σκληρή εργασία των εργατών στα εργοστάσια και τις βιομηχανίες, το βαρύ φορτίο των φόρων και των τελών, η έλλειψη δικαιωμάτων και η φτώχεια του απλού εργάτη, η αύξηση της κοινωνικής έντασης. Αυτές ήταν οι πραγματικότητες της τσαρικής Ρωσίας. Η κατάσταση στη χώρα γινόταν όλο και πιο τεταμένη. Όταν ο νεαρός Σόσο, γιος τσαγκάρη και εργάτριας, άρχισε να φοιτά στη θεολογική σχολή, στη Ρωσία ήδη δρούσαν ενεργά παράνομες οργανώσεις μαρξιστών. Ο 15χρονος σπουδαστής της θεολογικής σχολής Τζουγκασβίλι εντάσσεται σε έναν από αυτούς τους κύκλους και γοητεύεται από τις επαναστατικές ιδέες. Ο Καρλ Μάρξ ανακάλυψε και διατύπωσε τους νόμους της ιστορικής εξέλιξης της κοινωνίας. Ήταν ο πρώτος που τεκμηρίωσε επιστημονικά ότι όλα όσα συμβαίνουν στην κοινωνία εξαρτώνται από τον τρόπο παραγωγής, διανομής και ανταλλαγής των υλικών αγαθών. Ακριβώς οι οικονομικές σχέσεις καθορίζουν όλες τις πλευρές της ανθρώπινης ζωής. Την πολιτική, το δίκαιο, το κράτος και τα θεσμικά του όργανα, τον πολιτισμό, την ιδεολογία, τη θρησκεία, την τέχνη, την κοσμοθεωρία και την ηθική. Η εμφάνιση της ιδιωτικής ιδιοκτησίας οδήγησε σταδιακά στη διαίρεση της κοινωνίας σε μεγάλες ομάδες ανθρώπων, δηλαδή σε τάξεις. Κάθε τρόπος παραγωγής αντιστοιχεί σε μια συγκεκριμένη δομή τάξεων. Κάποιες τάξεις παράγουν τα αγαθά, ενώ άλλες ιδιοποιούνται το μεγαλύτερο μέρος αυτών που παράγονται. Τα εργαλεία εργασίας γίνονται πιο πολύπλοκα, αλλάζει ο ίδιος ο άνθρωπος και όσο αναπτύσσονται οι παραγωγικές δυνάμεις της κοινωνίας, προκύπτουν αντιθέσεις μεταξύ των τάξεων. Με τον καιρό, οι αντιθέσεις γίνονται όλο και περισσότερες, οξύνονται και τελικά ο παλιός τρόπος παραγωγής εκτοπίζεται από έναν νέο.
Τα κυρίαρχα κοινωνικά στρώματα χάνουν έτσι τη σημασία τους και αποχωρούν από το ιστορικό προσκήνιο. Τη θέση τους καταλαμβάνουν νέες τάξεις. Η αλλαγή των κοινωνικο-οικονομικών σχηματισμών είναι νομοτελειακή. Το δουλοκτητικό σύστημα εξάντλησε τους πόρους της ανάπτυξής του και αντικαταστάθηκε από ένα πιο προοδευτικό σύστημα, τη φεουδαρχία. Η φεουδαρχία κατέρευσε υπό τα χτυπήματα του καπιταλισμού. Στη σημερινή ιστορική εποχή, επαναστατική τάξη έγινε το προλεταριάτο, η τάξη των μισθωτών εργαζομένων. Η κύρια κινητήρια δύναμη της ιστορικής διαδικασίας στις μέρες μας είναι η ταξική πάλη μεταξύ προλεταριάτου και αστικής τάξης. Η νίκη του προλεταριάτου σε αυτόν τον αγώνα είναι αναπόφευκτη. Αυτή είναι προδιαγεγραμμένη από τις αντιφάσεις του καπιταλισμού. Ο δρόμος προς αυτήν περνά μέσα από τη σοσιαλιστική επανάσταση. Μόνο παίρνοντας την εξουσία στα χέρια τους και καταργώντας την ιδιωτική ιδιοκτησία στα μέσα παραγωγής, οι εργάτες θα μπορέσουν να βάλουν τέλος στην εκμετάλλευση, να οικοδομήσουν πρώτα μια σοσιαλιστική και στη συνέχεια μια αταξική κομμουνιστική κοινωνία. Ο Μάρξ δεν έδωσε απλώς μια επιστημονική εξήγηση των κοινωνικών φαινομένων. Η καταπιεσμένη τάξη για πρώτη φορά στην ιστορία έλαβε μια σαφή και κατανοητή πολιτική συνταγή για να απαλλαγεί από την καταπίεση. 1998. Ο Ιωσήφ Τζουγκασβίλη εντάσσεται στο τμήμα της Ρέσδεκ στην Τυφλίδα. Ασχολείται με την προπαγάνδα και τη δημοσιογραφία του κόμματος, δημιουργεί τυπογραφία, οργανώνει διαδηλώσεις, απεργίες και στάσεις εργασίας, σχηματίζει ένοπλες ομάδες και κομματικές επιτροπές, βρίσκει χρήματα για τις ανάγκες του κόμματος, προμηθεύεται όπλα, συμμετέχει στην εξουδετερώση προβοκατόρων, οργανώνει απαλωτριώσεις. Τη στιγμή που γνωρίστηκε με τον Λένιν το 1905, ήταν ήδη ένας έμπειρος και σκληραγωγημένος επαναστάτης. Η σαφήνεια και η καθοριστικότητα των πολιτικών απόψεων του Στάλιν διακρίνονται ήδη από τα πρώτα του έργα και άρθρα. Πέρασαν οι καιροί που διακήρυσαν με θάρρος ενιαία και αδιαίρετη Ρωσία. Τώρα ακόμη και ένα παιδί ξέρει ότι ενιαία και αδιαίρετη Ρωσία δεν υπάρχει. Ότι έχει χωριστεί εδώ και καιρό σε δύο αντίθετες τάξεις, στην αστική τάξη και το προλεταριάτο. Τώρα δεν αποτελεί μυστικό για κανέναν ότι ο αγώνας μεταξύ αυτών των δύο τάξεων έχει μετατραπεί στον άξονα γύρω από τον οποίο περιστρέφεται η σύγχρονη ζωή μας. Η εύπορη αστική τάξη είναι ο αδιάλακτος εχθρός μας. Ο πλούτος της στηρίζεται στη δική μας φτώχεια, η χαρά της στη δική μας δυστυχία. Η πρώτη ρωσική επανάσταση υφίσταται ήττα. Στα χρόνια της επελθούσας αντίδρασης, ο Στάλιν μαζί με τον Λένιν διεξάγουν αγώνα ενάντια στους μενσεβίκους εκαθαριστές και τους οτζοβιστές που κατέστρεφαν το κόμμα της εργατικής τάξης. Από μέσα, ο Λένιν εκτιμά τις οργανωτικές ικανότητες του Στάλιν. Με δική του πρόταση, το 1912 ο Στάλιν εκλέγεται ερήμην στην Κεντρική Επιτροπή του κόμματος και τοποθετείται επικεφαλής του ρωσικού γραφείου της ΚΕ. Διευθύνει την πρακτική κομματική δουλειά στη Ρωσία, επιμελείται τις εφημερίδες Σβισδά και Πράβντα και γράφει συνεχώς άρθρα για αυτές. Τον συλλαμβάνουν 8 φορές, 7 φορές βρίσκεται στην εξορία και 6 φορές δραπετεύει από εκεί. Απρίλιος του 17. Η μοναρχία έπεσε, ο Λένιν επιστρέφει από την εξορία. Ο Στάλιν στηρίζει τη λενινιστική πορεία προς την ένοπλη εξέγερση, ασχολείται με την οργάνωση και την προετοιμασία της. Η Επανάσταση δεν μπορεί να ικανοποιήσει τους πάντες και τα πάντα. Πάντα με το ένα της άκρο ικανοποιεί τις εργαζόμενες μάζες, με το άλλο χτυπά τους κρυφούς και φανερούς εχθρούς αυτών των μαζών. Γι' αυτό πρέπει να διαλέξεις. Ή μαζί με τους εργάτες και τη φτωχή αγροτιά υπέρ της Επανάστασης, ή μαζί με τους καπιταλιστές και τους γεωκτήμονες ενάντια στην Επανάσταση. Η εξουσία της αστικής τάξης ανατράπηκε. Ο Στάλιν γίνεται μέλος της πρώτης σοβιετικής κυβέρνησης, του Συμβουλίου των Λαϊκών Επιτρόπων. Κατά τα χρόνια του εμφυλίου πολέμου, διεύθυνε τις πολεμικές επιχειρήσεις του Κόκκινου Στρατού στα πιο επικίνδυνα και δύσκολα μέτωπα. Έτος 1922. Με πρόταση του Λένιν, ο Στάλιν εκλέγεται γενικός γραμματέας της Κεντρικής Επιτροπής του κόμματος. Μετά τον θάνατο του Λένιν, οι πρωτοβουλίες των πρώτων χρόνων της Σοβιετικής εξουσίας συνεχίστηκαν, υλοποιούνταν το σχέδιο Γκόιλ-Ρο και γινόταν αποκατάσταση και ανάπτυξη. Η βιομηχανική παραγωγή ενισχυόταν, η επιστήμη της χώρας των Σοβιέτ αναπτυσσόταν. Με επιταχυνόμενους ρυθμούς προχωρούσε η εξάλειψη του αναλφαβητισμού. Κατά τη διάρκεια της επίσκεψής του στην SSDE, ο Ινδός συγγραφέας Ραμπιντρανάθ Ταγκόρ περιέγραψε έτσι την ατμόσφαιρα του νεαρού Σοβιετικού κράτους. Προκαλεί θαυμασμό αυτή η εκπληκτική ενέργεια με την οποία στη Ρωσία επιδιώκουν να διαδώσουν την εκπαίδευση σε όλη τη χώρα. Και το ζήτημα εδώ δεν είναι μόνο ο αριθμός των ανθρώπων, αλλά και το βάθος, η έκταση. Ακόμα και ανάμεσα στους ημιπολιτισμένους λαούς της Κεντρικής Ασίας διαδίδουν την εκπαίδευση με την ταχύτητα μιας πλημμύρας.
και δεν υπάρχει όριο στην ακούραστη ενέργειά τους που στοχεύει να ανοίξει σε αυτούς τους λαούς την πρόσβαση στις κορυφές της επιστήμης. Στα θέατρα υπάρχουν τεράστια πλήθη ανθρώπων και το βασικό κοινό είναι και αγρότες και εργάτες και πουθενά δεν τους προσβάλλουν. Στα 2-3 ιδρύματα που έχω επισκεφθεί μέχρι τώρα, παρατήρησα την πνευματική αναγέννηση και τον θρίαμβο της αφυπνισμένης ανθρώπινης αξιοπρέπειας. Ο απλός λαός αποτείναξε το βάρος της ανισότητας, κατάφερε να ισιώσει και να σηκώσει το κεφάλι του. Τώρα στέκονται στον κόσμο των ανθρώπων με το κεφάλι ψηλά. Το μυαλό τους είναι ανεξάρτητο και τα χέρια τους ελεύθερα. Ήδη από τη δεκαετία του 20 το κόμμα χάραξε πορεία προς τον εξυγχρονισμό και τη γενική κολεκτιβοποίηση. Και τα δύο αυτά καθήκοντα ήταν αλληλένδετα μεταξύ τους. Η επίλυση του ενός ήταν αδύνατη χωρίς την επίλυση του άλλου. Οι νέες κατασκευές, τα εργοστάσια και οι βιομηχανίες χρειάζονταν εκατομμύρια εργατικά χέρια. Οι μικρές αγροτικές εκμεταλλεύσεις, χωρίς σύγχρονο εξοπλισμό, δεν μπορούσαν να θρέψουν τη μεγάλη χώρα με τον αυξανόμενο αστικό πληθυσμό. Και χωρίς ανεπτυγμένη βιομηχανία, το κράτος δεν θα μπορούσε να διασφαλίσει την αμυντική του ικανότητα. Ο κόσμος μετά την πρώτη ιμπεριαλιστική σφαγή ήταν απλώς μία ανάπαυλα. Η έναρξη ενός νέου πολέμου ήταν ζήτημα χρόνου και οι Μπολσεβίκοι το κατανοούσαν αυτό πολύ καλά. Έχουμε μείνει πίσω από τις ανεπτυγμένες χώρες κατά 50 έως 100 χρόνια. Πρέπει να καλύψουμε αυτή την απόσταση σε 10 χρόνια. Ή θα το καταφέρουμε ή θα μας συντρίψουν. Αυτά τα λόγια υπόθηκαν από τον Στάλιν το 1931. Υδροηλεκτρικοί σταθμοί, χιλιάδες εργοστάσια και βιομηχανίες, δεκάδες χιλιάδες κολχόζ και σοφχόζ με τους σταθμούς μηχανημάτων και τρακτέρ που τα εξυπηρετούν. Όλα αυτά εμφανίστηκαν στην ΕΣΔΕ μέσα σε 2 πενταετίες. Ο Γάλλος δημοσιογράφος και κοινωνικός παράγοντας Ανρί Μπαρμπίς έγραφε: «Και να τα γεγονότα. Το πιο φτωχό από τα ευρωπαϊκά κράτη, αμόρφωτο, δεσμευμένο, καταπιεσμένο, πεινασμένο, αιμορραγούν και κατεστραμμένο, έγινε η μεγαλύτερη βιομηχανική χώρα της Ευρώπης και η δεύτερη στον κόσμο. Και μάλιστα η πιο πολιτισμένη από κάθε άποψη. Αυτή η πρωτοφανής ανάπτυξη επιτεύχθηκε με τα μέσα μόνο μιας χώρας. Όλοι οι υπόλοιποι ήταν εχθροί της. Τα εμπόδια εκείνα τα χρόνια δεν τα δημιουργούσαν μόνο οι εξωτερικοί εχθροί. Προδότες, αποστάτες και σαμποτέρ δρούσαν σε μεγάλο αριθμό και μέσα στη χώρα. Η κολεκτιβοποίηση αποτέλεσε στην ουσία την ολοκλήρωση της σοσιαλιστικής επανάστασης στην Ύπαιθρο. Σήμερα αρέσκονται να παρουσιάζουν τους κουλάκους αποκλειστικά ως καλούς, ισχυρούς νοικοκυρέους που υπέφεραν άδικα από τη σοβιετική εξουσία. Αλλά η πραγματικότητα ήταν ότι τη δεκαετία του 20 και του 30 οι κουλάκοι αντιδρούσαν ενεργά στη λειτουργία των κολχόζ. Συχνά διέπραταν τρομοκρατικές ενέργειες και εμπρισμούς. Δολοφονούσαν ακτιβιστές των κολχόζ, αστυνομικούς και κόκκινους στρατιώτες. Όμως η αδράνεια του παρελθόντος και οι μηχανογραφίες των ταξικών εχθρών κατέστη δυνατό να ξεπεραστούν. Ναι, έγιναν λάθη σε τοπικό επίπεδο. Είναι δύσκολο να υλοποιηθεί ένα τόσο μεγάλης κλίμακας έργο χωρίς ούτε ένα λάθος. Αλλά χωρίς βιομηχανία και μηχανοποιημένη γεωργία, το μέλλον της Σοβιετικής Ένωσης σίγουρα δεν υπήρχε. Η ΕΣΔΕ έγινε η πρώτη χώρα στην παγκόσμια ιστορία που οικοδόμησε το σοσιαλισμό. Αυτό επιτεύχθηκε όχι μόνο χάρη στον τεράστιο ενθουσιασμό του σοβιετικού λαού. Το βιωτικό επίπεδο των εργαζομένων αυξανόταν σταθερά. Στη σταλινική ΕΣΔΗ, αυτός που εργαζόταν καλά προς όφελος της κοινωνίας ζούσε και καλά. Το Σύνταγμα του 1936 νομιμοποίησε οριστικά τις κατακτήσεις του Οκτώβρη και τα βασικά θεμέλια του σοσιαλισμού. Δεν διακήρυται απλώς τα κοινωνικά δικαιώματα, για τα οποία ο εργαζόμενος λαός παλαιότερα ούτε να ονειρευτεί δεν μπορούσε. Αυτά τα δικαιώματα ήταν εγγυημένα στους πολίτες της ΣΣΔ στην πράξη. Ούτε γεωκτήμονας, ούτε βιομήχανος. Ούτε ο τσάρος ήταν πλέον ο κύριος της χώρας, αλλά ο εργάτης, ο κολχόζνικος, ο γιατρός, ο μηχανικός και ο δάσκαλος. Και όταν ο εχθρός ήρθε στη Σοβιετική γη, βρέθηκε αντιμέτωπος με απίστευτη αντίσταση από τους νέους της κυρίους. Τέτοιο θάρρος, ηρωισμό, αντοχή, αυταπάρνηση και αυτοθυσία στο μέτωπο και στα μετώπισθεν δεν είχε γνωρίσει ποτέ η ανθρώπινη ιστορία. Νίκησε ο Σοβιετικός στρατός, νίκησαν τα σοβιετικά όπλα, νίκησε η σοβιετική τεχνολογία, νίκησε η σοβιετική βιομηχανία, νίκησε το σοβιετικό κολχόζ. Νίκησε η σοβιετική επιστήμη και το σοβιετικό σχολείο. Νίκησε το πνεύμα του ελεύθερου σοβιετικού ανθρώπου, του εργάτη και του πολεμιστή. Νίκησε το Κομμουνιστικό Κόμμα. Νίκησαν η σοβιετική διπλωματία και η σοβιετική κυβέρνηση. Νίκησε το επιτελείο του ανώτατου αρχιστράτηγου. Νίκησε, απέδειξε την πλήρη υπεροχή της, το σοσιαλιστικό σύστημα. Εκείνος ο πόλεμος ήταν ταξικός πόλεμος, πόλεμος μεταξύ σοσιαλισμού και καπιταλισμού.
Οι παγκόσμιες καπιταλιστικές δυνάμεις, η Αγγλία, η Γαλλία και οι Ηνωμένες Πολιτείες προετοίμαζαν για πολύ καιρό την εισβολή στη Σοβιετική Ένωση. Οι αμερικανικές μονοπωλιακές εταιρείες, οι βιομηχανικοί μεγιστάνες και οι τραπεζίτες χρηματοδοτούσαν γενναιόδωρα τη βαριά και πολεμική βιομηχανία της Γερμανίας, εξοπλίζοντας ουσιαστικά αυτή τη χώρα. Η Αγγλία και η Γαλλία παρήχαν κάλυψη στην επιθετική, γερμανική, εξωτερική και εσωτερική πολιτική στην Ευρώπη. Με τα χέρια του γερμανικού φασισμού, οι δυτικοί ιμπεριαλιστές ήθελαν να καταστρέψουν, να λαιλατίσουν και να υποδουλώσουν την ΕΣΕΔ. Σήμερα παρουσιάζουν τη Σοβιετική Ένωση ως τον υπέτειο του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Αλλά πού να πετάξεις την αληθινή ιστορία? Δεν μπορείς να κρύψεις την προσάρτηση της Αυστρίας, να αποκρύψεις τη Συμφωνία του Μονάχου και τον παράξενο πόλεμο, όταν η Αγγλία και η Γαλλία εγκατέλειψαν τον υποτελή τους, την Πολωνία, στη μοίρα της. Η άμεση υποστήριξη, καθώς και η ελάχιστα συγκαλυμμένη πολιτική της ανοχής και της επίοικιας ενθάρρυναν το φασιστικό θηρίο να κινηθεί προς Ανατολάς. Αλλά ο εχθρός έκανε λάθος στους υπολογισμούς του. Δεν πήγαν όλα σύμφωνα με το σχέδιό του. Οι Βρετανοί και οι Αμερικανοί ιμπεριαλιστές τελικά αναγκάστηκαν ακόμη και να συνάψουν συμμαχικές σχέσεις με τη χώρα των Σοβιέτ. Ο σοσιαλισμός αποδείχθηκε 2 κεφάλια ψηλότερος και ισχυρότερος από τον καπιταλισμό. Αποτέλεσμα του πολέμου ήταν όχι μόνο η πλήρης και ανεφόρον νίκη επί της ναζιστικής Γερμανίας και των δορυφόρων της, όχι μόνο η ήττα της μιλιταριστικής Ιαπωνίας, αλλά και η εμφάνιση του μπλοκ των σοσιαλιστικών κρατών στον παγκόσμιο χάρτη. Μετά τον πόλεμο, η σταλινική ΕΣΔ πραγματοποιεί ακόμη ένα οικονομικό θαύμα. Μέσα σε μια πενταετία αποκαταστάθηκε η εθνική οικονομία που είχε καταστραφεί από τις ορδές του Χίτλερ. Η χώρα, που έχασε δεκάδες εκατομμύρια κατοίκους, χωρίς το σχέδιο Μάρσαλ και εξωτερικά δάνεια, σηκώνεται από τα ερείπια. Οι χθεσινοί σύμμαχοι της αντιχιτλερικής συμμαχίας πολύ σύντομα ξανακήρυξαν την SSSD ως τον κύριο εχθρό τους. Άρχισαν να καταστρώνουν νέα επιθετικά σχέδια. Όμως, η σοβιετική επιστήμη, βιομηχανία και κατασκοπία στάθηκαν και πάλι στο ύψος των περιστάσεων. Η SDI γίνεται πυρηνική υπερδύναμη, διαθέτει τον ισχυρότερο χερσαίο στρατό, ένα πανίσχυρο πολεμικό ναυτικό και μια οικονομία που είναι δεύτερη, σε πολλούς τομείς όμως πρώτη στον πλανήτη. Όλοι αυτοί οι παράγοντες μαζί έκαναν την SDI τον πυρήνα ενός νέου πολιτισμού. Η δημοτικότητα των κομμουνιστικών ιδεών αυξάνεται σε όλο τον κόσμο. Ακόμα και στην κύρια ιμπεριαλιστική δύναμη του πλανήτη, οι καπιταλιστές αναγκάζονται να τις πολεμήσουν. Μόλις 4 χρόνια μετά τον θάνατο του Στάλιν θα εκτοξευθεί ο πρώτος τεχνητός δορυφόρος της Γης και 8 χρόνια αργότερα θα πετάξει στο διάστημα ο πρώτος σοβιετικός άνθρωπος. Ήταν μεγάλη η συμβολή του Στάλιν στα επιτεύγματα του σοβιετικού κράτους. Αναμφίβολα. Αυτό συμβαίνει μόνο στη φαντασία των αντισταλινικών. Οι επιτυχίες της χώρας είναι δυνατές παρά τον ηγέτη της. Ήταν όλα όσα πέτυχε ο σοβιετικός λαός επίτευγμα μόνο του Στάλιν, αποτέλεσμα μόνο των δικών του αποφάσεων? Φυσικά και όχι. Σε μια συζήτηση με τον Γερμανό συγγραφέα Έμιλ Λούντβιχ, ο Ιωσήφ Βισαριόνοβιτς μίλησε για το πώς λαμβάνονταν οι σημαντικότερες αποφάσεις για το κράτος. Ανάμεσα στα 70 μέλη της Κεντρικής Επιτροπής του κόμματος υπήρχαν οι καλύτεροι βιομήχανοι και συνεταιριστές, οι καλύτεροι προμηθευτές και στρατιωτικοί, προπαγανδιστές και αγκιτάτορες. Οι καλύτεροι ειδικοί σε θέματα γεωργίας και εθνικής πολιτικής. Ο καθένας έχει τη δυνατότητα να διορθώσει τη μονομερή άποψη ή πρόταση κάποιου άλλου. Ο καθένας έχει τη δυνατότητα να προσθέσει τη δική του εμπειρία. Αν αυτό δεν υπήρχε, αν οι αποφάσεις λαμβάνονταν μονομερώς, θα είχαμε πολύ σοβαρά λάθη στη δουλειά μας. Οι επιτυχίες εκείνης της εποχής έγιναν δυνατές χάρη σε χιλιάδες εξειδικευμένους ειδικούς και στελέχη διοίκησης. Αυτά τα στελέχη τα προετοίμαζε το σοβιετικό εκπαιδευτικό σύστημα. Σφυριλατούνταν στην παραγωγή, στην εργασία και στην υπηρεσία. Στα παιδιά των εργατών και των αγροτών άνοιξε ο δρόμος προς την εκπαίδευση. Όχι στα λόγια, αλλά στην πράξη, μπορούσαν πλέον να αξιοποιήσουν το ανθρώπινο δυναμικό τους. Όχι η περιουσιακή κατάσταση, όχι η εθνική καταγωγή, όχι το φύλο, αλλά οι προσωπικές ικανότητες και η προσωπική εργασία κάθε πολίτη καθορίζουν τη θέση του στην κοινωνία. Στη σοσιαλιστική κοινωνία άλλαξαν όλες οι σχέσεις μεταξύ των ανθρώπων. Έγιναν πραγματικά αδελφικές και συντροφικές. Δεν υπήρχαν πια αφεντικά, δεν υπήρχε πια η καταπίεση και η περιφρόνηση των γεωκτημόνων. Κάθε άνθρωπος ήξερε ότι ποτέ δεν θα μείνει χωρίς δουλειά και στέγη. Ήξερε ότι αν του συνέβαινε κάποια συμφορά, θα του παρήχαν κάθε ιατρική βοήθεια χωρίς να του ζητήσουν πληρωμή. Άλλαξε η στάση των ανθρώπων απέναντι στην εργασία. Ό,τι δημιουργούσαν με τα χέρια τους οι εργάτες και οι αγρότες δεν πήγαινε πια για να τροφοδοτεί τη χλιδάτη ζωή των πλουσίων.
Το παλάτι τώρα χτιζόταν όχι για τον γεωκτήμονα, αλλά για τους πρωτοπόρους και τους μαθητές. Οι πόροι της κοινωνίας δαπανώνταν για την εκπαίδευση, την παιδική ψυχαγωγία και ανάπαυση, για κοινωνικές ανάγκες, για ιαματικά κέντρα και σανατόρια για τους εργαζόμενους, για την ανύψωση του πολιτιστικού επίπεδου του πληθυσμού. Ο λαός το έβλεπε αυτό, το ένιωθε. Η κοινωνικο-οικονομική βάση που τέθηκε τότε λειτουργούσε ακόμα και όταν οι μεταρρυθμιστές ήδη κατέστρεφαν τη χώρα με κάθε τρόπο. Ακόμα και στα ύστερα χρόνια της SSD ήταν αδιανόητο να χάσει κανείς το σπίτι του λόγω χρεών και η ιδέα να πληρώνει κανείς για ιατρικές υπηρεσίες θεωρούνταν βαρβαρότητα και αγριότητα από μια άλλη καπιταλιστική πραγματικότητα. Μου είναι δύσκολο να φανταστώ τι είδους προσωπική ελευθερία μπορεί να έχει ένας άνεργος που πεινάει και δεν βρίσκει πουθενά να αξιοποιήσει την εργασία του. Η πραγματική ελευθερία υπάρχει μόνο εκεί όπου έχει εξαλειφθεί η εκμετάλλευση, όπου δεν υπάρχει καταπίεση ανθρώπου από άνθρωπο, όπου δεν υπάρχει ανεργία και φτώχεια, όπου ο άνθρωπος δεν τρέμει μήπως αύριο χάσει τη δουλειά του, το σπίτι του, το ψωμί του. Και όσο κι αν λένε ψέματα για την SSD, αυτή ήταν η πραγματική κοινωνική ελευθερία. Εκεί υπήρχε. Εκεί υπήρχαν και δημιουργικότητα και δημιουργία και ανιδιοτέλεια και φιλία των λαών και πραγματική φροντίδα για τον εργαζόμενο άνθρωπο. Καμία άλλη χώρα σε όλη την ιστορία δεν μπορούσε να καυχηθεί για τόσο ραγδαίους ρυθμούς ανάπτυξης της οικονομίας, των θεμελιωδών και εφαρμοσμένων επιστημών. Πουθενά αλλού στον κόσμο δεν υπήρξε τόσο εκτεταμένη εφαρμογή επιστημονικών επιτευγμάτων στην παραγωγή όσο στη Σοβιετική Ένωση μέχρι το 1953. Όλα όσα πολλοί θυμούνται σήμερα με νοσταλγία μιλώντας για την SSD δεν είναι μάνα εξ ουρανού, ούτε ατομικό επίτευγμα κάποιου. Οι επιτυχίες και οι νίκες του Σοβιετικού κράτους είναι ιδέες του επιστημονικού σοσιαλισμού που υλοποιήθηκαν στην πράξη. Και ο Στάλιν δεν ήταν απλώς ένας κρατικός παράγοντας, αλλά και θεωρητικός του μαρξισμού. Ήδη τα πρώτα πρώιμα έργα του αποτέλεσαν σημαντική συμβολή στην ανάπτυξη της μαρξιστικο-λενινιστικής επιστήμης. Αργότερα, ανακάλυψε και διατύπωσε τον βασικό οικονομικό νόμο του σύγχρονου καπιταλισμού, του ιμπεριαλισμού και τον βασικό οικονομικό νόμο του σοσιαλισμού. Βάσει της λενινιστικής διδασκαλίας για τον ιμπεριαλισμό, ο Στάλιν έκανε ανάλυση της πάλης μεταξύ των δύο συστημάτων, του καπιταλιστικού και του σοσιαλιστικού. Με τη συμμετοχή του, το 1938 γράφτηκε η σύντομη πορεία της ιστορίας του Κοκομπή, μια εγκυκλοπαίδεια βασικών γνώσεων στον τομέα του μαρξισμού-λενινισμού, της ιστορίας της ΕΣΔ και του κόμματος των Μπολσεβίκων. Ο Στάλιν έγινε ο ιδρυτής μιας νέας επιστήμης, που έγινε σημαντικό τμήμα του μαρξισμού, της πολιτικής οικονομίας του σοσιαλισμού και της θεωρίας. Ο Ιωσήφ Βισαριόνοβιτς πάντα έδινε τεράστια σημασία. Είναι απαραίτητο τα στελέχη μας να γνωρίζουν καλά τη μαρξιστική οικονομική θεωρία. Πρώτον, η παλαιότερη γενιά των Μπολσεβίκων ήταν θεωρητικά καταρτισμένη. Μελετούσαμε το κεφάλαιο, κρατούσαμε σημειώσεις, συζητούσαμε, ελέγχαμε ο ένας τον άλλον. Σε αυτό βρισκόταν η δύναμή μας. Αυτό μας βοήθησε πολύ. Η δεύτερη γενιά είναι λιγότερο προετοιμασμένη. Οι άνθρωποι ήταν απασχολημένοι με πρακτική εργασία, με την οικοδόμηση, τον μαρξισμό τον μελετούσαν από φυλάδια. Η τρίτη γενιά διαπαιδαγωγείται με φεγγιετών και εφημεριδικά άρθρα. Δεν έχουν βαθιές γνώσεις. Πρέπει να τους δοθεί τροφή που να είναι εύπεπτη. Οι περισσότεροι διαπαιδαγωγήθηκαν χωρίς μελέτη Μάρξ και Λένιν, αλλά με αποσπάσματα. Αν συνεχιστεί αυτό, οι άνθρωποι ίσως εκφυλιστούν. Στην Αμερική σκέφτονται ότι όλα τα λύνει το δολάριο. Γιατί να χρειαζόμαστε θεωρία ή επιστήμη? Και σε εμάς μπορεί να σκέφτονται έτσι. Γιατί να χρειαζόμαστε το κεφάλαιο? Όταν χτίζουμε σοσιαλισμό, αυτό απειλεί με παρακμή. Αυτό είναι θάνατος. Για να μην συμβεί αυτό, ακόμα και στις λεπτομέρειες, πρέπει να ανεβάσουμε το επίπεδο των οικονομικών γνώσεων. Η μετάβαση από τον καπιταλισμό στον κομμουνισμό, έγραφε ο Λένιν, είναι ολόκληρη μία ιστορική εποχή. Όσο αυτή δεν έχει τελειώσει, οι εκμεταλλευτές αναπόφευκτα διατηρούν την ελπίδα για παλινόρθωση. Και αυτή η ελπίδα μετατρέπεται σε προσπάθειες παλινόρθωσης. Οι ανατραπέντες εκμεταλλευτές που δεν περίμεναν την ανατροπή τους, δεν πίστευαν σε αυτήν, δεν επέτρεπαν καν τη σκέψη της με δεκαπλάσια ενέργεια. Με μανιασμένο πάθος, με μίσος εκατονταπλάσιο, ρίχνονται στη μάχη για να ανακτήσουν τον χαμένο τους παράδεισο. Ακριβώς αυτό συνέβη στη χώρα μας. Μετά τον θάνατο του Στάλιν στην εξουσία ήρθαν αντεπαναστατικές δυνάμεις. Δεν κατάφεραν να καταστρέψουν γρήγορα τον σοσιαλισμό. Αυτό το γιγαντιαίο τρένο είχε αποκτήσει υπερβολικά μεγάλη ταχύτητα.
χρειάστηκαν δεκαετίες επίμονης αναθεώρησης του μαρξισμού, σαμποτάζ και δολιοφθοράς στην οικονομία, την επιστήμη και τον πολιτισμό, για να αποπροσανατολίσουν τον σοβιετικό λαό και να τον προετοιμάσουν για την αποκατάσταση του καπιταλισμού. Η ιστορία, όπως είναι γνωστό, δεν γνωρίζει υποθετική διάθεση και δεν θα συζητήσουμε αν ο Στάλιν θα μπορούσε να προνοήσει και να αποτρέψει την επερχόμενη καταστροφή. Πολλοί τώρα κρίνουν με ευκολία όσα συνέβησαν. Τέτοιοι κριτές και επικριτές ξεχνούν ότι το σοβιετικό κράτος, από τη στιγμή της εμφάνισής του, απειλούνταν συνεχώς με καταστροφή. Αυτό το κράτος δεν δημιουργήθηκε σε θερμοκηπιακές συνθήκες, αλλά στην επικράτεια μιας εξασθενημένης χώρας, μέσα σε εχθρικό περιβάλλον. Στους Μπολσεβίκους δεν κληροδοτήθηκε μόνο η καταστροφή 2 πολέμων, αλλά και η καθυστέρηση που είχε συσσωρευτεί ήδη από τα τσαρικά χρόνια. Και το πιο σημαντικό, ο σοσιαλισμός οικοδομούνταν για πρώτη φορά στην παγκόσμια ιστορία. Η ανθρώπινη πολιτισμός δεν είχε καθόλου τέτοια εμπειρία. Η ΕΣΔ παραμένει μέχρι σήμερα η μεγαλύτερη επιτυχία του προλεταριάτου στον πολυαιώνιο ταξικό του αγώνα. Γι' αυτό, παρεμπιπτόντως, οι αστεί προπαγανδιστές ρίχνουν λάσπη στη Σοβιετική Ένωση. Καθόλου λόγω των αποτυχιών της, αλλά ακριβώς το αντίθετο. Επειδή τότε πέτυχαν πάρα πολλά. Ήταν ταυτόχρονα μια τεράστια επιτυχία και ένα επώδυνο ιστορικό μάθημα για τους εργαζόμενους όλου του κόσμου. Κάθε κοινωνική και πολιτική κατάκτηση μπορεί εύκολα να χαθεί αν εξασθενήσει η ταξική επαγρύπνηση. Και κανένας, ακόμα και ο πιο εξέχων πολιτικός και κρατικός ηγέτης, δεν μπορεί μόνος του να οδηγήσει τον εργαζόμενο λαό στην ευημερία. Αυτό είναι υπόθεση ολόκληρης της εργατικής τάξης, υπόθεση κάθε συνειδητού προλετάριου. Αλλά παρά την ήττα της Σοβιετικής Ένωσης, η νίκη του καπιταλισμού είναι προσωρινή. Η ταξική πάλι συνεχίζεται. Ο σοσιαλισμός δεν είναι επινόηση φιλοσόφων ούτε αφηρημένη βιβλική ιδέα. Είναι μια αντικειμενική ζωτική αναγκαιότητα για όλη την ανθρωπότητα και το αναπόφευκτο μέλλον της. Τα λόγια του Λένιν που υπόθηκαν για την Οκτωβριανή Επανάσταση μπορούν να αναφερθούν σε όλη τη σοβιετική εμπειρία. Εμείς ξεκινήσαμε αυτή την υπόθεση. Πότε ακριβώς, σε ποιο χρονικό διάστημα? Οι προλετάριοι ποιας εθνότητας θα ολοκληρώσουν αυτή την υπόθεση? Το ερώτημα δεν είναι ουσιώδες. Το ουσιώδες είναι ότι ο πάγος έσπασε, ο δρόμος άνοιξε και δείχθηκε. 100 χρόνια για την ιστορία δεν είναι μεγάλο διάστημα. Ο καπιταλισμός επίσης δεν επικράτησε αμέσως. Η μετασοβιετική αστική τάξη δηλώνει συνεχώς για την αναποτελεσματικότητα του σοσιαλισμού. Την ίδια στιγμή, όλα όσα στη σύγχρονη Ρωσία ακόμα κινούνται, πετούν και πυροβολούν, είναι κυρίως κληρονομιά εκείνης της καθυστερημένης εποχής. Η ειρηνική χρήση της ατομικής ενέργειας και ο διαστημικός τομέας, τα απομεινάρια κάποτε μεγάλης αεροναυπηγικής, τα όπλα και η πυρηνική ασπίδα, όλα από εκεί. Με ποια επιτεύγματα μπορούν να καυχηθούν οι Ρώσοι καπιταλιστές? Με τα άλματα των αποτελεσματικών μάνατζερ που το σκάνε στο εξωτερικό μετακλεμμένα. Ή με τις διαρροές των φθαρμένων αγωγών, ή ίσως με τα 20 εκατομμύρια φτωχών και την πρωτιά στον αριθμό των δισεκατομμυριούχων σε δολάρια. Με επιτυχημένους επιχειρηματίες, όλη η επιτυχία των οποίων βασίζεται στην ιδιοποίηση σοβιετικών επιχειρήσεων. Με τη διαλυμένη βιομηχανία, τα κατεστραμμένα χωριά, την υποβάθμιση όλων των τομέων της ζωής, την όλο και πιο απρόσιτη υγειονομική περίθαλψη και την επιπληρωμή εκπαίδευση, τη συνεχή αύξηση των τιμών, των τιμολογίων και των φόρων, με την αύξηση του ορίου ηλικίας συνταξιοδότησης, με τα τρισεκατομμύρια σε υπεράκτιους λογαριασμούς. Παρεμπιπτόντως, μπορεί κανείς να πει ποιο μέρος της χώρας μας ανήκει στους ντόπιους εγχώριους αστούς και ποιο στους ξένους. Μας τρομοκρατούν με τα θύματα των διώξεων. Την ίδια στιγμή, όσο η χώρα διοικούνταν από τον Στάλιν, παρά τις τεράστιες απώλειες στον Μεγάλο Πατριωτικό Πόλεμο, ο πληθυσμός της ΣΣΔ αυξήθηκε σημαντικά. Ενώ στην εποχή της αστικής ελευθερίας και δημοκρατίας ο λαός αφανίζεται μόνο από το 1993 έως το 2006. Στη Ρωσική Ομοσπονδία πέθαναν 11 εκατομμύρια άνθρωποι παραπάνω από τους γεννηθέντες. Δεν ακούγονται κλήσεις να μετανοήσουμε για τα θύματα των καπιταλιστικών διώξεων. Δεν χύνουν δάκρυα οι ψευτοέντιμοι διανοούμενοι και οι υπερασπιστές των ανθρωπίνων δικαιωμάτων μπροστά στον τοίχο της θλίψης. Δεν άνοιξαν στο κέντρο Γέλτσιν κάποιο περίπτερο αφιερωμένο στα θύματα της ιδιωτικοποίησης και των μεταρρυθμίσεων του Γκαϊντάρ. Οι τηλεοπτικοί προπαγανδιστές μέρα και νύχτα μιλούν για τη δύναμη και το μεγαλείο της σημερινής Ρωσίας, προκαλώντας στους θεατές πατριωτικά, αν όχι και σοβινιστικά, αισθήματα. Μόνο που αυτή η εικονική πραγματικότητα όλο και πιο φανερά αποκλίνει από την αλήθεια της ζωής σε μια φτωχοποιημένη, ετοιμοθάνατη και υποβαθμισμένη χώρα. Μας υπενθυμίζουν συνεχώς για την ισχυρή άμυνα του σύγχρονου ρωσικού κράτους.
Είναι άραγε δυνατά τέτοια θαύματα όταν η επιστήμη έχει διαλυθεί, η κατασκευή εργαλειομηχανών, η ηλεκτρονική και άλλοι σημαντικότατοι κλάδοι της βιομηχανίας έχουν καταστραφεί. Και από ποιον μας προστατεύουν, αν ο λεγόμενος δυνητικός αντίπαλος παίρνει ήρεμα ό,τι θέλει? Η Ρωσία έχει γίνει εδώ και καιρό τόπος εξαγωγής κερδών για ιμπεριαλιστές διαφόρων χωρών. Και αυτός ο καπιταλιστικός διεθνισμός δεν ενδιαφέρεται για την ευημερία του τοπικού πληθυσμού, όπως δεν ενδιαφέρεται και για τα προβλήματα των εργαζομένων οποιασδήποτε άλλης χώρας. Δεν είναι περίεργο που στη ληστευμένη χώρα η μετασοβιετική αστική τάξη διηγείται συνεχώς τρομακτικές μυθοπλασίες για τις σταλινικές διώξεις. Κάπως πρέπει να δικαιολογηθεί η καταστροφή και η λαιλασία της χώρας. Ο μύθος για τα εκατομμύρια αθώων θυμάτων ταιριάζει ιδανικά σε αυτόν τον σκοπό. Μόνο που γίνεται όλο και πιο δύσκολο να εξαπατούν τον κόσμο. Πολλοί πλέον καταλαβαίνουν ότι η πηγή της συκοφαντίας κατά του Στάλιν είναι οι χρουστσοφικοί αντεπαναστάτες, οι τροτσκιστές, η δυτική και η μετασοβιετική εγχώρια αστική προπαγάνδα. Βλέποντας όσα συμβαίνουν σήμερα, οι άνθρωποι όλο και πιο συχνά αρχίζουν να στρέφονται προς τη σοβιετική ιστορία, αναζητώντας εκεί απαντήσεις στα ερωτήματα της σημερινής ημέρας. Οι καπιταλιστές δεν κοιμούνται. Η μηχανή της παραπληροφόρησης και της εξαπάτησης κάνει τα πάντα ώστε κανείς να μην μπορεί να σκεφτεί ήρεμα και νηφάλια την ιστορική εμπειρία της χώρας του. Μας προτείνουν να μισούμε ή απλώς να ξεχάσουμε τη σοβιετική εποχή και τον Στάλιν. Ο Στάλιν είναι νεκρός. Νεκρός ως πολιτικός, ως κρατικό μοντέλο και ως σύνθημα. Ο Στάλιν είναι το παρελθόν, όχι το μέλλον. Και δεν υπάρχει ζήτηση για το Στάλιν στο παρόν. Δεν υπάρχει ζήτηση. Νεκρός ως πολιτικός. Αυτό δεν είναι ένα επίκαιρο παρελθόν που πρέπει να κρυφτεί στη σοφίτα της ιστορίας, μας λένε οι προπαγανδιστές του κεφαλαίου. Τότε γιατί συνεχώς υποδαβλίζεται το μίσος προς τον Στάλιν? Υπάρχει μια βασική αιτία. Από τη στιγμή που γράφτηκε το μανιφέστο του Κομμουνιστικού Κόμματος, το 1848, μέσα σε μόλις έναν αιώνα χαράχτηκε ο δρόμος προς την πρώτη σοσιαλιστική υπερδύναμη στον κόσμο. Ο αυθόρμητος και ασυνεπής αγώνας των εργατών για τα δικαιώματά τους, χάρη στο μαρξισμό, απέκτησε σαφήνεια, απέκτησε στόχο, έγινε οργανωμένος, οδήγησε στη νίκη της σοσιαλιστικής επανάστασης και στην οικοδόμηση του πρώτου στον πλανήτη προλεταριακού κράτους. Το κράτος αυτό απέδειξε την αποτελεσματικότητα και τη δύναμή του στον πιο σκληρό πόλεμο με τη φασιστική Γερμανία, πίσω από την οποία βρίσκονταν οι ανθρώπινοι και υλικοί πόροι της καπιταλιστικής Ευρώπης. Η Σοβιετική Ένωση έγινε σημείο αναφοράς και σύμβολο ελπίδας για τους εργαζόμενους όλου του κόσμου. Το γεγονός ότι ο μαρξισμός λειτουργεί αποδείχθηκε στην πράξη. Το εμβόλιο κατά του καπιταλισμού αναπτύχθηκε και αποκτήθηκε με κόπο από την ανθρωπότητα. Για τους καπιταλιστές είναι θανάσιμα επικίνδυνο. Και αυτές οι σημαντικότατες σελίδες της ιστορίας είναι άρρηκτα συνδεδεμένες με το όνομα του Στάλιν. Οι μεγαλύτερες επιτυχίες της σοβιετικής κρατικότητας σημειώθηκαν την περίοδο που τη χώρα διοικούσε ο Ιωσήφ Βισαριόνοβιτς. Γι' αυτό όλη η δύναμη της αστικής προπαγάνδας στρέφεται πρωτίστως στη δυσφήμιση του Στάλιν και στην απαξίωση των επιτευγμάτων του. Στο εξωτερικό, αυτή η εκστρατεία ξεκίνησε ακόμα όσο ζούσε. Στη χώρα μας ξέσπασε στα χρόνια της διακυβέρνησης του Χρουστσόφ, εντάθηκε κατά την Περεστρόικα και δεν έχει μειώσει καθόλου την έντασή της. Μέχρι και σήμερα. Τα αντισταλινικά μυθεύματα συχνά επαναλαμβάνουν κατά λέξη τα κείμενα των ναζιστικών φυλαδίων, ενώ στην ψευδολογία τους οι αντικομμουνιστές δεν διστάζουν μπροστά σε καμία παραδοξότητα. Στα θύματα των λεγόμενων διώξεων συμπεριλαμβάνουν και προδότες και κρατικούς εγκληματίες και απλούς ποινικούς. Αναφέρονται φανταστικοί αριθμοί όταν γίνεται λόγος για τον αριθμό των κρατουμένων και των διωκόμενων. Νικήσαμε, αλλά όχι έτσι. Υπήρξαν επιτυχίες, αλλά με πιο τίμημα. Μπορεί κανείς να αναλύει ατελείωτα τα αστικά ψέματα για τον Στάλιν. Αλλά έχει νόημα αυτό, όταν καταλαβαίνεις τους λόγους για τους οποίους αναπαράγονται μαζικά. Η κυρίαρχη τάξη φοβάται μια νέα οργανωμένη προσπάθεια οικοδόμησης του σοσιαλισμού, ακόμα και δεκαετίες μετά την καταστροφή της SSSD, που έπεσε ως αποτέλεσμα προδοσίας και αντεπανάστασης. Φοβάται, γιατί ακριβώς μέσα από εκείνη την εμπειρία το προλεταριάτο επέδειξε την ικανότητά του να χτίσει μια κοινωνία όπου η εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο εξαλείφεται και όπου για τον Κύριο δεν υπάρχει θέση. Για πρώτη φορά η καταπιεσμένη τάξη τόλμησε να αγγίξει την ιερή αγελάδα της ιδιωτικής ιδιοκτησίας, ζητώντας λογαριασμό από τους καταπιεστές και τα παράσιτα. Είναι αστείο. Τα μέσα παραγωγής και οι αξίες δεν τα ιδιοποιείται προς όφελός του κάποιος άλλος καπιταλιστής, αλλά μια τάξη που υποτίθεται ότι πρέπει να δουλεύει αδιαμαρτύρητα για τον συλλογικό αστό.
Γι' αυτό ακριβώς ξεσηκώνεται θόρυβος σχετικά με τις λεγόμενες διώξεις. Που έχει ξαναγίνει να παίρνουν οι εργάτες την εξουσία στα χέρια τους και να διαχειρίζονται οι ίδιοι τη ζωή τους, οποιοσδήποτε άλλος ηγέτης του Σοβιετικού κράτους με παρόμοιες διώξεις δεν θα μπορούσε να υπάρξει.